Να σας πω μερικά πράγματα, έτσι μια ιστορική αναδρομή για το λιμάνι του Πειραιά, όπου είναι δύο οι κύριες ιστορικές περίοδοι ανάπτυξης του Πειραιά και δύο είναι άρρηκτα συνδεδεμένες και οι δύο με την Αθήνα και την ναυτιλία. Η πρώτη περίοδος χαρακτηρίζεται από τη μεγαλοφυΐα του Θεμιστοκλή να μεταφέρει το επίνιο της Αθήνας από το Φάληρο στον Πειραιά, δημιουργώντας ένα ισχυρό πολεμικό και εμπορικό λιμάνι, ενώ αργότερα ο Περικλής το διαμόρφωσε σε κέντρο ναυτιλίας και πολιτισμού. Στο αρχαίο λιμάνι αναπτύχθηκαν το εμπόριο και οι θαλάσσιες μεταφορές, βιοτεχνικά εργαστήρια και χρηματοοικονομικοί θεσμοί, καθιστώντας τον Πειραιά λιμενικό κέντρο για όλη την Ελλάδα και όχι μόνο για την Αθηναϊκή Δημοκρατία. Στη δεύτερη διαφάνεια θα δείτε κάποιες χαρακτηριστικές ημερομηνίες κατά την αρχαιότητα, χρονολογίες που χαρακτηρίζουν το λιμάνι του Πειραιά. Η δεύτερη περίοδος ξεκινάει λίγο μετά την ανεξαρτησία της τότε Ελλάδας από τους Τούρκους. Το λιμάνι φυσικά ήταν ο κύριος μοχλός ανάπτυξης της πόλης του Πειραιά. Η ανάπτυξη του λιμανιού επιταχύνθηκε μετά το 1870, όταν χτίστηκαν τα πρώτα κρηπηδώματα. Λειτουργήσαν οι πρώτες θαλάσσιες συγκοινωνίες με τα νησιά και το εξωτερικό, Μασσαλία, Κωνσταντινούπολη. Και άρχισε να λειτουργεί τότε η σιδηροδρομική διασύνδεση Αθήνας-Πειραιά το 1869. Τα τρία αυτά δεδομένα, Αθήνα, λιμάνι, εμπόριο, μαζί με την εξασθένιση άλλων αστικών κέντρων, όπως ήταν η Ερμούπολη και η Πάτρα, οδήγησαν τη μετατροπή του Πειραιά ως του πρώτου λιμανιού της χώρας και της οικοδόμησης της πόλης, η οποία σταδιακά μετατρέπεται σε βιομηχανικό κέντρο με αστικές υποδομές και συγκροτημένη οικονομική ζωή. Το Μολικό Ταμείο από το 1836 έως το 1848, η Επιτροπή Προκυμαίας 1848-1861 και η Εφορευτική Επιτροπή Λιμένος 1861-1911 ορίστηκαν από τις εκάστοτε κεντρικές κυβερνήσεις και το Δήμο του Πειραιά με σκοπό τη διαχείριση του λιμένος. Οι ιδιώτες είχαν ιδιαίτερη συμμετοχή στη λειτουργία του. Η ανάγκη εξυγχρονισμού του λιμένος οδήγησε τον Ελευθέριο Βενιζέλο να ορίσει αρχικά το 1911 την Επιτροπή Λιμένος ως αυτοτελές νομικό πρόσωπο, χωρίς εξαρτήσεις από ιδιώτες, και τη Δημοτική Αρχή με ευρύτερη συμμετοχή παραγωγικών φορέων. Αυτή την περίοδο κατασκευάζουν τα πρώτα έργα υποδομής του λιμανιού. Και πάλι επί Πρωθυπουργίας Ελευθερίου Βενιζέλου, με τον νόμο 4748, ιδρύεται το 1930 ο Οργανισμός Λιμένος Πειραιώς, ο οποίος αντικατέστησε το εφιστάμενο λιμενικό ταμείο και καθίσταται πλέον πλήρως αυτόνομος στη λειτουργία του, όπως όλοι οι μεγάλοι λιμένες διεθνώς. Οι εργασίες γίνονται πλέον με δικούς του εργάτες. Παραχωρείται στον ΟΛΠ η ελευθέρα ζώνη και η τιμολόγηση των εργασιών και υπηρεσιών στο λιμάνι. Ο ΟΛΠ αποκτά νέες υποδομές, κρυπηδώματα, μηχανικό εξοπλισμό και εξειδικευμένο προσωπικό, δαπανώντας τεράστια ποσά. Μεταξύ των άλλων, κατασκευάστηκε η Σιταποθήκη, το Σιλό, το οποίο εγκαινιάστηκε το 1929 από τον Ελευθέριο Βενιζέλο και ολοκληρώθηκε το 1937. Και η πενταόροφη αποθήκη, αρχικά διόροφη στην Αιτιόνια ακτή. Μετά τον πόλεμο, το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο ΟΛΠ ανασυγκροτεί το κατεστραμμένο από τις χιτλερικές δυνάμεις λιμάνι, δαπανώντας και πάλι τεράστια ποσά. Σταδιακά τα επόμενα χρόνια, το λιμάνι του Πειραιά διαμορφώνεται πλέον σε ένα μεγάλο σύγχρονο λιμάνι και ο ΟΛΠ περνάει στην εποχή της διεθνούς πλέον παγκοσμιοποιημένης οικονομίας. Μετατρέπεται το 1999 σε ανώνυμη εταιρεία με κύριο μέτοχο το δημόσιο και το 2003 η εταιρεία εισέρχεται στο χρηματιστήριο αξιών Αθηνών, διαθέτοντας το 25% των μετοχών στο επενδυτικό κοινό. Τότε θυμάμαι, διευθύνων σύμβουλος ήταν ο κύριος Θεοφάνης Σωτήρης. Εγώ ήμουν διευθυντής πληροφορικής τότε στη μηχανογράφηση και με είχε βάλει μαζί με τον τότε αναπληρωτή, τον Αρτίκη, τον Δημήτρη, να κάνουμε επισκέψεις σε όλο το λιμάνι, στους εργαζόμενους κλπ. Και να τους πούμε για τις μετοχές κλπ. Και τι σημαίνει αυτό και πόσο καλό είναι για το λιμάνι κλπ. Θυμάμαι τότε ότι οι εργαζόμενοι υπήρχε τόσο πολλή ζήτηση για να πάρουν μετοχές που δεν είχαμε. Πραγματικά δεν είχαμε. Λοιπόν, αυτό το λέω έτσι παρεπιπτόντως, γιατί ήταν ένα σημαντικό σημείο στην όλη διαδρομή της μετοχοποίησης του λιμανιού. Το 2008 υπογράφεται η παράταση σύμβαση παραχώρησης του ΟΛΠ με το ελληνικό δημόσιο.
δεκαετής μέχρι το 2052. Και παράλληλα έγινε η σύμβαση παραχώρησης μετά από διεθνή διαγωνισμό των προβλητών 2 και 3 μεταξύ του ΟΡΠ και της Cosco Pacific για 35 χρόνια έναντι τιμήματος 4,3 δισεκατομμυρίων. Την 1η Ιουνίου του 2010, εν τω μεταξύ, ξεκινάει η λειτουργία της προβλήτας 1 του ΟΡΠ. Και φτάνουμε στη δεκαετία του 1970. Όπως βλέπει κανείς εκεί στη διαφάνεια, το λιμάνι έτσι ήταν την περίοδο εκείνη. Η κατάσταση του λιμενικού συγκροτήματος φαίνεται εκεί. Όπως φαίνεται και στο σχέδιο αυτό, την εποχή εκείνη είχε διαμορφωθεί ο κεντρικός λιμένας Πειραιώς και είχαν γίνει τα πρώτα έργα στο λιμάνι. Στο λιμένα Ηρακλέου στο Κερατσίνι και στην περιοχή Περάματος. Αν δεν κάνω λάθος να σας το δείξω, δεν ξέρω αν φαίνεται. Λοιπόν, εκείνη η περιοχή Περάματος, εδώ είναι η Κοινόσουρα, εδώ είναι η Ψιτάλια, εδώ είναι το εμπορικό λιμάνι, εδώ είναι ο προβλήτας της Τραπετσόνας και εδώ βεβαίως είναι το κεντρικό λιμάνι. Λοιπόν, έγινε κυρίως στο λιμένα Ηρακλέους για την εξυπηρέτηση κυρίως για την οχλούσα εμπορική κίνηση που είχε να κάνει με γεάνθρακες, ηχθιόσκαλα, στρατιωτική προβλήτα κλπ. Στο δε λιμάνι του Περάματος για την εξυπηρέτηση της ναυοεπισκευαστικής κίνησης. Κατά το έτος 1968 εκπονήθηκε από τον καθηγητή του Μετσόβιου Πολυτεχνείου, τον κύριο Πίπα, τον Πίπα, το Γενικό Προγραμματικό Σχέδιο Μίζωνος Λιμένος Πειραιώς. Το γενικό αυτό προγραμματικό σχέδιο περιλάμβανε τη λιμενοποίηση όλης της περιοχής, από το κεντρικό λιμάνι, από εδώ δηλαδή, από εκεί μέχρι το πέραμα, Κοινόσουρα και περιοχή Σαλαμίνας, Αμπελάκια. Περιλάμβανε και τον όρομο των Σεληνίων Σαλαμίνος, την Ψιτάλια όπως είπαμε και το λιμενίσκο της Ζέας. Το τονίζω αυτό, και το λιμενίσκο της Ζέας. Είχε λοιπόν μια μακρόπνοη προοπτική ανάπτυξη του ελληνικού συγκροτήματος του ΟΛΠ στην ευρύτερη περιοχή του λιμένου Πειραιά, γι' αυτό και ονομάστηκε Σχέδιο Μίζωνος Λιμένος Πειραιώς. Κύριο μειονέκτημα του σχεδίου αυτού ήταν ότι δεν λήφθηκε υπόψη η ταχύτατη εξέλιξη στην αύξηση των διαστάσεων των πλοίων, αλλά κυρίως η αλλαγή της διακίνησης των φορτίων. Προοπτική ανάπτυξη και επικράτηση της μοναδιοποίησης στις διεθνείς θαλάσσιες και συνδυασμένες μεταφορές που από τότε είχε αρχίσει να παρουσιάζεται σε παγκόσμια κλίμακα. Η παράληψη αυτή αποκαταστάθηκε εν μέρη με την τροποποίηση που επέφερε το 1976 ο ίδιος ο καθηγητής Πίπας στο γενικό προγραμματικό του σχέδιο, που αφορούσε την πρόβλεψη κατασκευής ενός μεγάλου τραπεζοειδούς προβλήτα στην περιοχή Νεοεικονίου για την εξυπηρέτηση της διακίνησης εμπορευματοκιβωτίων κοντέινερς. Πρέπει πάντως να τονιστεί ιδιαίτερα η αξία του σχεδίου αυτού για τη δέσμευση από τον ΟΛ περιοχών μικρής τότε αξίας που θα ήσαν πολύτιμες για τη μελλοντική επέκταση του. Περιοχές Ελληνίων, Ψιτάλιας, Λιπασμάτων, Τραπετσόνας κλπ. Και που δυστυχώς στο ενδιάμεσο διάστημα ΟΛ δεν κατόρθωσε να εξασφαλίσει το σύνολό τους. Με βάση λοιπόν το γενικό προγραμματικό σχέδιο του καθηγητή Πίπα του 1968, όπως αυτό τροποποιήθηκε το 1976, αλλά και τις πρωτοβουλίες σχεδιασμού της τεχνικής του υπηρεσίας, κυρίως στο κεντρικό λιμένα, ο ΟΛ προχώρησε στην κατασκευή πολλών έργων υποδομής τη χρονική περίοδο 1970-1985, τα κυριότερα τα οποία ήσαν. Και εδώ παρατίθεται ένας κατάλογος των έργων της δεκαετίας του 70, 15ετίας 70 μέχρι 85. Μην τα αναφέρω αναλυτικά, μπορείτε να τα δείτε από εκεί. Είναι μια σειρά έργων, αποθηκών, προβλητών, αιθουσών επιβατών, αποθηκών στο κεντρικό λιμάνι, αποθηκών στο εμπορικό λιμάνι και ούτε καθεξής. Και πάμε στο 1985. Η κατάσταση του λιμενικού συγκροτήματος του ΟΛ κατά το έτος 1985 φαίνεται αυτό που είναι όπως είναι στη διαφάνεια. Ήδη από τις αρχές της δεκαετίας του 80 είχε γίνει πιεστική ανάγκη διάθεσης νέων σημαντικών χερσαίων και θαλάσσιων χώρων για την εξυπηρέτηση της επιβατικής κίνησης. Επίσης, ήταν πλέον φανερό ότι η εμπορική κίνηση είχε αλλάξει χαρακτήρα και το συμβατικό φορτίο μειωνόταν ταχύτατα, ενώ αυξάνεται με ραγδαίο ρυθμό το μοναδοποιημένο φορτίο που διακινείται με κοντέινερς. Μέχρι τότε η διακίνηση εμπορευματοκιβωτίων κοντέινερς εγένονταν από την ακτή Βασιλιάδη, εκεί που είναι σήμερα το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας.
όπου είχε δημιουργηθεί σταθμός εμπορευματοκιβωτίων με 2 θέσεις πλεύρησης, ωφέλιμου βάθους 11 μέτρων, εξοπλισμένων με 2 γερανογέφυρες και με χερσαίο χώρο 100 στρεμμάτων, καθώς και από τον προβλήτα 1 του νέου εικονίου που διέθετε 1 θέση πλεύρησης, 12,5 μέτρα βάθος θάλασσα και εξοπλισμένη με 1 γερανογέφυρα και χώρο 80 στρεμμάτων. Η ικανότητα διακίνησης των σταθμών αυτών την εποχή εκείνη, με τεράστια λειτουργικά προβλήματα λόγω της μεγάλης μεταξύ τους απόστασης, δεν υπερεύαινε συνολικά τα 250.000 τεούς ετησίως. Δεδομένου δε ότι ήδη το έτος 1985 η διακίνηση κοντέιρης μέσω του ΟΛΠ είχε φτάσει σε 190.000 τεούς, παρουσιάζοντας μια έντονη αυξητική τάση, το 1976 ή το 60.000 και το 80 150.000. Συγκριτικά στοιχεία έτσι για να καταλάβει κανείς τις διαφορές από μια πενταετία, δεκαετία για την εξέλιξη. Ή το αναγκαίο να ληφθούν επομένως άμεσα μέτρα. Ακόμη η επιβατική κίνηση παρουσίαζε μια τεράστια αύξηση τη δεκαετία του 80 από 4,5 εκατομμύρια επιβάτες το 1980 σε 7 εκατομμύρια επιβάτες το 1988. Ήτι άνω των 50%, η οποία ήταν ακόμη μεγαλύτερη στον τομέα διακίνησης αυτοκινήτων και φορτηγών με τα πλοία της ακτοπλοείας. Αυτό είχε σαν συνέπεια την αύξηση τόσο του αριθμού όσο και των μεγεθών των πλοίων της ακτοπλοείας αλλά και των κουραζεροπλοίων που διακινούσαν πλέον σημαντικό αριθμό επισκεπτών. Συμπιώνω εδώ εγώ όταν πρώτη ήρθα στο λιμάνι το 1967 ήδη χτιζόταν η παγόδα. Το κτίριο αυτό εκεί που ξέρουμε όλοι που λειτουργούσε σαν εκθεσιακό κέντρο κλπ. Και τα Ποσειδόνια. Ο σκοπός του ήταν επιβατικός σταθμός. Αυτό το κτίριο ήταν φτιαγμένο και μελετημένο να υποδέχεται πλοία, κουραζερόπλια, μεγάλα πλοία. Για την εποχή ήταν πρωτοποριακό, με αυτή την τεχνολογία, με τους στένοντες κλπ. Το 1969 πρωτολειτουργήσε. Το τελευταίο πλοίο που ήρθε ήταν το Χριστόφορος Κολόμβος. Τα πλοία τότε δεν κάνανε κουραζιέρες, τα πλοία κάνανε δρομολόγια, κάνανε ταξίδια. Όποιος ήθελε τότε να ταξιδέψει, μάλλον μετανάστες περισσότερο ταξιδεύανε και επισκέπτες πάλι συμπατριώτες μας από την Αυστραλία, Καναδά και Αμερική, έφευγε από εκεί. Λοιπόν, θυμάμαι, είχε έρθει μια φορά το Χριστόφορος Κολόμβος το 1969, που ήταν και το 69-70, αν θυμάμαι καλά, το τελευταίο του ταξίδι. Είχε φέρει περίπου 5.000 βαλίτσες. Ερχόντουσαν μετανάστες. Όλα αυτά είχαν διοχετευτεί μέσα σε αυτό το κτίριο. Με σκάλες, κυλιόμενες κλπ. Λοιπόν, κάνανε μια εβδομάδα οι άνθρωποι να πάρουν τις βαλίτσες τους. Εγώ ήμουν πιτσιρικάς τότε, θυμάμαι ο διευθυντής Κλαδάς, αν κανείς τον θυμάται, ο διευθυντής φωτοεκφόρτωσης τότε, μας έβαλε όλους τους υπαλλήλους, όλους τους υπαλλήλους μαζί με τους τότε εργάτες, να ψάχνουμε να βρίσκουμε βαλίτσες. Καταφέραμε μέσα σε 2 εβδομάδες και τις ξεμπλέξαμε. Από τότε σταμάτησε να λειτουργεί σαν επιβατικός σταθμός. Πήγαν διάφορες υπηρεσίες, περιτολωνίου, πήγε λιμεναρχείο, πήγαμε με κάποιες υπηρεσίες του ΟΛΠ, μελλοντικά πήγε η διεύθυνση οικονομικού του ΟΛΠ, όσοι θυμούνται από τον ΟΛΠ κλπ. Όπου κατέληξε να γίνονται εκθέσεις. Μέχρι το 2005, αν θυμάμαι, γινόντουσαν εκθέσεις εκεί. Μετά το σεισμό όμως του 99 το σεισμό, αυτό είχε υποστεί βλάβες. Και υπήρχαν εκθέσεις από το Πολυτεχνείο κλπ. Ότι αυτό το κτίριο δεν μπορεί, είναι επικίνδυνο, θέλει υποστηλώσεις κλπ. Και κάποια στιγμή σταματήσαμε και υποστηλώθηκε όπως το βλέπετε σήμερα, με αυτές τις σωλήνες που είχε από κάτω. Σήμερα δεν χρησιμοποιείται για τίποτα. Όμως, ο ΟΛΠ στα σχέδιά του, θα το δούμε πιο κάτω, αυτό το κτίριο έχει προκηρύξει διαγωνισμό να γίνει ξενοδοχείο 5 αστέρων. Ήδη βρίσκεται σε εξέλιξη ο διαγωνισμός. Οι συνθήκες και οι οικονομικές σήμερα δεν είναι τέτοιες που πραγματικά να επιτρέπουν μια επένδυση αυτού του μεγέθους. Γιατί ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων μέσα στο λιμάνι πρέπει αυτός που θα επενδύσει να έχει και μια προοπτική, έτσι, να ξέρει ότι αυτή η επένδυσή του θα αποδώσει. Συνδυάζεται αυτό με το εκθεσιακό κέντρο που σχεδιάζαμε και σχεδιάζουμε να γίνει στο χώρο στο Παλατάκι. Έτσι. Ένα εκθεσιακό συνεδριακό κέντρο με ένα ξενοδοχείο δένουνε. Εκεί σε αυτή τη φάση βρίσκεται σήμερα αυτή η διαδικασία. Το εκθεσιακό κέντρο έχει γίνει ο διαγωνισμός, έχουν τελειώσει όλες τις διαδικασίες, έχει ανατεθεί το έργο, έχουν υπογραφεί συμβάσεις
Υπήρχαν κάποιες δυσκολίες ό,τι αφορά τα περιβαλλοντικά και αρχαιολογικές υπηρεσίες κλπ. Έχουν ξεπεραστεί. Θέλω να πιστεύω ότι θα προχωρήσει. Η παγόδα, όπως λέμε, έχει χαρακτηριστεί η παγόδα. Το ξενοδοχείο που θα γίνει με τις προδιαγραφές που έχουμε βάλει θα έχει ακριβώς την ίδια μορφή. Είναι σήμα κατά τεθέν για τον Πειραιά. Ο διαγωνισμός νομίζω γίνεται το Νοέμβριο. Θα δούμε τα αποτελέσματα. Έτσι, ιστορικά το είπα αυτό γιατί θυμήθηκα τότε τις βαλίτσες που κουβαλάγαμε σαν. Θα προκύψει να έρθουν τα Ποσειδόνια στον Πειραιά. Μόλις γίνει το εκθεσιακό. Πού είναι το λιοντάρι? Πού είναι το λιοντάρι? Από κάτω, εκεί. 75 στρέμματα σε αυτή την περιοχή. Ακριβώς. Εκεί ακριβώς. Ήταν λοιπόν ανάγκη να εκπονηθεί ένα νέο σχέδιο για το λιμενικό συγκρότημα του ΟΛΠ να λαμβάνει υπόψη τις πιο πάνω μεταβολές. Το νέο αυτό σχέδιο ανάπτυξης του λιμενικού συγκροτήματος του ΟΛΠ εκπονήθηκε το έτος 1917 από τον προϊστάμενο του Τμήματος Θαλασσίων Έργων, λιμενολόγο Μανώλη Δασκαλάκη και συνόδευε το αναπτυξιακό πρόγραμμα του ΟΛΠ για την περίοδο 1988-1992. Το αναπτυξιακό αυτό σχέδιο αντιμετώπισε για πρώτη φορά τη χωροταξική κατανομή των λιμενικών δραστηριοτήτων του ΟΛΠ σε 3 επιμέρους λιμένες. Έτσι, το σχέδιο αυτό προέβλεπε την εξυπηρέτηση του συνόλου της επιβατικής δραστηριότητας στον κεντρικό λιμένα Πειραιώς. Έφυγαν τα πάντα από το κεντρικό λιμάνι και πια ήταν να εξυπηρετούνται μόνο η εκτοπλοεία και τα κρουαζερόπλια, ο οποίος θα μετατρέπεται σε αποκλειστικά επιβατικό λιμάνι. Του συνόλου της εμπορευματικής κίνησης στους ενοποιημένους λιμένες Δραπετσώνας και Ρατσινίου Νέου Εικονίου και του συνόλου της ναυπηγοεπισκευαστικής δραστηριότητας στους λιμένες Περάματος και την έναντι αυτού ακτή Σαλαμίνος. Την περίοδο 1993-1994 εκπονήθηκε από τις υπηρεσίες του ΟΛΠ το επενδυτικό αναπτυξιακό πρόγραμμα για την περίοδο 1994-2000. Με στόχο την υλοποίηση ενός ιδιαίτερα φιλόδοξου προγράμματος έργων, υποδομής και εγκατάστασης πρόσθετου σύγχρονου μηχανικού εξοπλισμού. Το επενδυτικό αυτό πρόγραμμα διατηρούσε και εξειδίκευε τον χωροταξικό σχεδιασμό του προγράμματος 1988-92 όσον αφορά το διαχωρισμό του λιμενικού συγκροτήματος σε 3 επιμέρους λιμένες, επιβατικό, εμπορευματικό, ναύπηγο, επισκευαστικό. Ενώ προχωρούσε στην επέκταση της υποδομής του σταθμού εμπορευματοκιβωτίων Ελευθέριος Βενιζέλος, του Προβλήτα 2, που στη συνέχεια παραχωρήθηκε, όπως είπαμε, στην Cosco Pacific. Με την ολοκλήρωση και εξοπλισμό του Προβλήτα 2 σε σχήμα παραλληλόγραμμου αντί τραπεζίου και με αύξηση του ωφέλιμου βάθους του δυτικού τμήματος από 14 μέτρα σε 16,5 μέτρα, καθώς και με την πρόβλεψη για την κατασκευή και τον εξοπλισμό νέου μεγάλου προβλήτα του Προβλήτα 3, δυτικά του Προβλήτα 2, θα το δούμε στο επόμενο σχέδιο, δυτικά του Προβλήτα 2, στον οποίο προβλέπεται να ενσωματωθεί ο υφιστάμενος Προβλήτας Πετρελοειδών. Ο Προβλήτας Πετρελοειδών εξυπηρετεί αποκλειστικά διακίνηση πετρελοειδών. Με τις δεξαμενές συνδέεται με υπόγειες σωληνώσεις που βρίσκονται επάνω από στο πέραμα. Με την κατασκευή του προβλήτα αυτού και την προβλεπόμενη από τον ΟΣΕ σύνδεση του εμπορικού λιμένους με το Εθνικό Σιδηροδρομικό Δίκτυο, ο λιμένας Πειραιά θα είχε όλες τις προοπτικές να αναδειχθεί στο σημαντικότερο κόμβο διεθνών μεταφορών στην ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου του Ευξήνου Πόντου. Ακόμη προβλεπόταν η κατασκευή περιφερειακού οδικού δικτύου, το οποίο θα συνέδεε το συγκρότημα του ΟΛΠ με το Εθνικό Οδικό Δίκτυο και έτσι θα γίνεται ταχύτερα και χωρίς να υπάρχει κυκλοφοριακή συμφόρηση, λόγω διέλευσης μέσα από τον ιστό της πόλης, η διακίνηση επιβατών, οχημάτων και εμπορευμάτων από και προς τους λιμένες του ΟΛΠ. Με το νόμο 2688 του 1999, ο ΟΛΠ μετατράπησε από νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου σε ανώνυμη εταιρεία, διατηρουμένων των διατάξεων του νόμου 1559 του 50 και με την υποχρέωση εκτελέσεως των έργων του σύμφωνα με την εκάστοτε ισχύουσα νομοθεσία περί εκτελέσεως δημοσίων έργων. Σε υλοποίηση του εν λόγω νόμου έγινε από το έτος 2000 η σύμβαση παραχώρησης του Ελληνικού Δημοσίου, Υπουργείου Οικονομικών και Εμπορικής Ναυτιλίας προς τον ΟΠ του χώρου της λιμενικής ζώνης για διάστημα 40 ετών μέχρι το 2042. Όπως είπαμε, με υποχρέωση του ΟΛ καταβολής προς το ελληνικό δημόσιο, του Υπουργείου Οικονομικών δηλαδή, 2% επί των ετήσιων εσόδων του, επί του τζίρου του δηλαδή, το 2%. Ακολούθησε η εισαγωγή του ΟΛΠ, όπως είπαμε, στο Χρηματιστήριο Αξιών Αθηνών και πώληση του 25% από το δημόσιο σε ιδιώτες μέσω του χρηματιστηρίου. Κύριος στόχος του όλου εγχειρήματος ήταν να καταστεί ο ΟΛΠ πιο ευέλικτο στα πλαίσια του διεθνούς ανταγωνισμού
με γρήγορη λήψη και υλοποίηση αποφάσεων και πρόσβαση σε σύγχρονες μορφές τραπεζικού δανεισμού για επενδύσεις. Αξιοσημείωτο ακόμη είναι ότι από το 1986 και μετά ο ΟΛΠ άρχισε να μελετά με τις πιο σύγχρονες επιστημονικές μεθόδους τα θέματα σχεδιασμού της λιμενικής υποδομής. Έτσι, σε συνεργασία με το Εργαστήριο Λιμενικών Έργων του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ο ΟΛΠ προχώρησε στην εκτέλεση σημαντικών ερευνητικών προγραμμάτων που αφορούσαν επιτόπου μετρήσεις και αξιολόγηση στοιχείων κυματικών διαταραχών, ώστε να προσδιοριστεί με ασφαλή τρόπο το κυματικό κλίμα της ευρύτερης θαλάσσιας περιοχής του λιμένα. Επίσης, εκπονήθηκε μελέτη επιφυσικού ομοιώματος σε υδροδυναμικό εργαστήριο του εξωτερικού για την κατασκευή και λειτουργία του προβλήτα 2 του σταθμού εμπορευματοκιβωτίων Ελευθέριος Βενιζέλος στο Εικόνιο. Μετά τη δημιουργία της απαιτούμενης υποδομής στο Εργαστήριο Λιμενικών Έργων του Πολυτεχνείου, που ολοκληρώθηκε το 1993 υπό τον καθηγητή του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου Κώστα Μουτζούρη, σημερινό Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, μελετήθησαν εκεί τα κυριότερα έργα υποδομής για τη μελλοντική ανάπτυξη του λιμενικού συγκροτήματος του ΟΛΠ. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να πούμε για τη χώρα μας ότι οι εργασίες αυτές έγιναν από το Υδροδυναμικό Εργαστήριο Λιμενικών Έργων του Πολυτεχνείου, από Έλληνες επιστήμονες, με τη συνεργασία της τεχνικής υπηρεσίας του ΟΛΠ, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια σημαντική τεχνογνωσία σε ένα κατεξοχήν ενδιαφέροντα κλάδο αυτό των θαλάσσιων κατασκευών. 1985-2006. Φέρετε μία σειρά έργα που έγιναν εδώ. Απλώς εδώ θέλω να τονίσω το εξής. Όταν μετατραπήκαμε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου σε ανώνυμη εταιρεία, ο στόχος ήταν πραγματικά να έχει μια ευελιξία μεγαλύτερη η εταιρεία, αυτός ο οργανισμός τέλος πάντων, και στα θέματα των προμηθειών και στα θέματα του προσωπικού και στα θέματα γενικά να έχει μια ευελιξία μεγαλύτερη. Η εμπειρία μου λέει ότι πήραμε σε πολλές περιπτώσεις, βέβαια, όχι σε όλες, σε αρκετές μάλλον, όλα τα κακά ενός νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου και όλα τα κακά της λειτουργίας μιας ανωνυμού εταιρείας. Γιατί κάπου εμπλέκεται και το δημόσιο και η ανώνυμος εταιρεία. Ώσπου να ξεμπλέξει αυτό το κουβάρι κλπ. Πέρασαν πολλά αρκετά χρόνια. Ακόμη δεν θα έλεγα ότι τα έχουμε ξεπεράσει όλα. Δεν έχει. Λειτουργούμε και με καθαρά ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, λειτουργούμε, όμως δυστυχώς το κράτος έχει πολύ βαθύ το χέρι του μέσα. Αυτό έτσι το λέω σαν εμπειρία. Λοιπόν, με βάση λοιπόν τα προαναφερθέντα γενικά προγραμματικά σχέδια του ΟΛΠ, εκτελέστηκε την περίοδο 86-2006 πλήθος σημαντικών έργων υποδομής, σημαντικότερα των οποίων ήσαν τα ακόλουθα. Η κατασκευή του προβλήτα 2 του σταθμού διακίνησης εμπορευματοκιβωτίων, το Container Terminal Ελευθέριος Βενιζέλος, στο Νέο Εικόνιο την περίοδο 1986-1997. Με το έργο αυτό, που είναι το μεγαλύτερο από απόψεις μεγέθους και ποσοτήτων εργασιών λιμενικό έργο που εκτελέστηκε ποτέ στη χώρα μας, διαστάσεις του προβλήτα είναι 800 μέτρα μήκος σε 500 μέτρα πλάτος, βάθος φυσικού πυθμένος της τάξης των 30 μέτρων. Δημιουργήθηκαν 6 θέσεις πλεύρησης πλοίων μεταφοράς εμπορευματοκιβωτίων με ωφέλιμα βάθη κρυπιδοτήχων που κυμαίνονται από 14 έως 16,5 μέτρα. Δεύτερον, συνολικά για την προμήθεια και εγκατάσταση μηχανικού εξοπλισμού την περίοδο 88-97, προμήθεια, εγκατάσταση γερανογεφυρών 11 τον αριθμό, μεταφορά και εγκατάσταση 2 γερανογεφυρών από το λιμάνι το κεντρικό λιμάνι στο Σέμπο, στο νέο Σέμπο, προμήθεια περίπου 50 οχημάτων μεταφοράς και στιβασίας εμπορευματοκιβωτίων, διετέθησαν περίπου 150 εκατομμύρια ευρώ. Με τη δημιουργία της νέας αυτής υποδομής, τα αποτελέσματα στον τομέα της διακίνησης εμπορευματοκιβωτίων ήσαν θεαματικά. Έτσι, από τα 190.000 θεούς είναι μια μονάδα, περισσότεροι το ξέρετε βέβαια, μονάδα μέτρησης εμπορευματοκιβωτίων, που ήταν 190.000 το 1985, η διακίνηση ανήλθε σε 400.000 μονάδες το 1990, σε 600.000 το 1995, σε 900.000 το 1988 και σε 1,7 εκατομμύρια θεούς το 2003. Σημαντική, τρομακτική για τα δεδομένα τα ελληνικά αυτή η αύξηση. Τρίτον, προμήθεια και λειτουργία του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος. Μέχρι τότε δουλεύουμε στο χέρι. Η μηχανογράφηση ήταν υποτυπώδης. Εγκαταστήσαμε ένα πληροφοριακό σύστημα, ένα πρόγραμμα, ένα λογισμικό, από τα καλύτερα τουλάχιστον και τώρα ακόμη της εποχής και τώρα ακόμη, ένα αμερικάνικο πρόγραμμα
της εποχής Νέιβης τότε, τώρα σήμερα δεν ξέρω τι όνομα έχει, Κόμπρα νομίζω ή τι άλλο έχει όνομα αποκτήσει, για την αυτόματη διαχείριση, φόρτωση, εκφόρτωση, διαχείριση εντός του προαυλίου της αλάνας των εμπορευματοκιβωτίων, έτσι, καθώς επίσης και της αυτόματης τιμολόγησης. Ήταν ένα μεγάλο βήμα, δεκαετία του 2000 μπήκε, πρωτοεφαρμόστηκε στο σύστημα αυτό. Θυμάμαι τότε, επειδή ήμουν στην πληροφορική, ξέρω τι κάναμε και πόσο βασανιστήκαμε και βασανίσαμε και τους πελάτες μας και όλους, αλλά δεν καταφέραμε. Κατασκευάστηκε επιβατικός σταθμός στον προβλήτα του Βασιλέως Κωνσταντίνου του Κεντρικού Λιμένα το 1986-87. Κατασκευάστηκε νέος ανισόπεδος κόμβος και οδογέφυρα στην περιοχή Ξαβερίου. Ξαβερίου τώρα. Ακούει κανείς Ξαβέρης. Τι ήταν ο Ξαβέρης? Κάποιοι θα το ξέρουν. Τι ήταν ο Ξαβέρης? Ήταν η περιοχή με την ξυλία και τα μότορση παλιά που πήγαιναν εκεί. Ξαβέρης ήταν σταβερνιάρης. Ήταν η ταβέρνα του Ξαβέρη, η οποία την εποχή εκείνη, εντάξει, ήταν και αμφιβόλου έτσι, ηθικής, ας το πω και έτσι. Λοιπόν, και επικράτησε να λέγεται ακτή Ξαβερίου. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε μια προσπάθεια όλη αυτή την ονοματολογία στο λιμάνι, των προβλητών, των αιθουσών κλπ. Να την αλλάξουμε. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι καθόλου εύκολο. Και θα σας πω ένα άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα που το άμαθα χθες. Η πλατεία Τερψιθέας δεν λεγόταν πλατεία Τερψιθέας στον Πειραιά, όσοι είναι Πειραιώτες. Λεγόταν πλατεία Ιωάννου Βαρβάκη. Λοιπόν, και το λέω αυτό γιατί χθες ήταν η πρεμιέρα της ταινίας του Ιωάννου Βαρβάκη και εμείς μάλιστα σαν λιμάνι, στην πέτρινη αποθήκη που έχουμε κάτω, παρουσιάσαμε τα εκθέματα της ταινίας, το πλοίο του Βαρβάκη, τις στολές της Εκατερίνης κλπ. Και έμαθα χθες κιόλας ότι η πλατεία Τερψιθέας ονομαζόταν πλατεία Βαρβάκη. Ιωάννου Βαρβάκη. Ανθέων. Λοιπόν, πάντως ήταν Ιωάννου και ονομάστηκε Ιωάννου Βαρβάκη, ονομαζόταν για τη σχολή την ναυτική που είχε χρηματοδοτήσει ο Ιωάννης Βαρβάκης. Λοιπόν, αυτό έτσι για την ιστορία και πολλές άλλες ονομασίες που πήρε το λιμάνι οφείλονται σε κάτι, αλλά όπως η Τρούμπα, ας πούμε. Η Τρούμπα από πού πήρε? Ήταν περιοχή, ήταν προβλήτας Τρούμπα. Τρούμπα όλοι την ξέρουν και την έχουν συνδέσει με κάτι άλλο. Δεν είναι έτσι όμως. Τρούμπα ονομάστηκε γιατί ο προβλήτας μπροστά από την Τρούμπα, εκεί που είναι οι Δευτέρας Μεραρχίας, η προέκταση της Δευτέρας Μεραρχίας, τα παλιά χρόνια ερχόντουσαν τα πλοία από τα νησιά και φέρνανε τα λάδια, φέρνανε τα κρασιά και παίρνανε νερό. Και πώς τα ανεβάζανε? Με τρόμπες. Το ανεβάζανε με τρόμπες. Τρούμπα. Και έμεινε προβλήτα Τρούμπα. Λοιπόν, και όλη η περιοχή βέβαια ονομάστηκε Τρούμπα. Και διάφορες άλλες ονομασίες. Εμείς, εν πάση περιπτώσει, φιλοδοξούμε, έχουμε ήδη εντός των ημερών, εσωτερικά τουλάχιστον, να κυκλοφορήσουμε μια ονοματολογία, δίνοντας και τιμώντας άξιους προγόνους μας, όπως είναι ο Θεμιστοκλής, όπως είναι ο Περικλής, όπως είναι ο Καβαδίας, όπως είναι πρόσφατα ο Αγγελόπουλος που σκοτώθηκε στο καθήκον μέσα στο λιμάνι, ο μεγάλος αυτός σκηνοθέτης κλπ. Λοιπόν, αυτό έτσι για τον Ξαβέρη, τον περίφημο. Λοιπόν, κατασκευάστηκαν τρεις νέοι επιβατικοί σταθμοί στο κεντρικό λιμάνι και βεβαίως κατασκευάστηκε το κτίριο διοίκησης του ΟΛ, το κτίριο στο Καστράκι, συγγνώμη, το 1987-88. Αυτό το οποίο τώρα θα ενταχθεί μέσα στα πλαίσια της ανάπτυξης πολιτιστικής ακτής, σκοπεύουμε. Προορίζεται τέλος πάντων να μεταφερθεί το μουσείο του Πειραιώς που είναι εδώ, το μουσείο του. Κατασκευάστηκαν επίσης υπόστεγα διαστάσεων 300 επί τόσων μέτρων, είτε επιφάνειας 18 επί 2 για εκενώσεις πυρός κοντένσης στο σταθμό εμπορευματοκιβωτίων Ελευθέριος Βενιζέλος το 1989-93. Κατασκευάστηκε κατασκευή υπογείου κάτω από τη στάθμη θαλάσσης σταθμού στο υπόγειο στην πλατεία Καραϊσκάκη. Εκεί που βρήκαμε σκάβοντες, βρήκαμε και μια βόμβα μέσα, όσοι θυμούνται τότε. Το θυμόσαστε έτσι, εδώ. Δεν έσκασε βέβαια, αλλά εντάξει. Το 1993 νομίζω, ναι, τότε ήταν. Κατασκευάστηκε επίσης το σταθμό εμπορευματοκιβωτίων, το κτίριο διοίκησης. Κατασκευάστηκαν τμήματα περιφερειακής οδού του λιμενικού συγκροτήματος του ΟΛ.
έργα μετατροπής της αιτιώνιας ακτής απέναντι του κεντρικού λιμένου Πειραιά σε χώρο εξυπηρέτησης επιβατικής κίνησης, έργο ανακατασκευής της τριόροφης αποθήκης στον Προβλήτα 3 Αγίου Νικολάου κεντρικού λιμένου Πειραιά για χρησιμοποίηση. Είναι τα σημερινά κτίρια διοίκησης. Αυτό ήταν αποθήκη παλιά κάτω. Το ισόγειο, εκεί που είναι σήμερα ο σταθμός επιβατών εξωτερικού, ήταν αποθήκη. Αλλά ήταν πολύ γερή αποθήκη και στη συνέχεια η τεχνική κλπ. Είπαν να πάμε να το κάνουμε διοικητήριο. Και μεταφέρει τη διοίκηση του ΟΛΠ εκεί, που νίκιαζε τότε, θυμάμαι, στη Δευτέρας Μεραρχίας. Δευτέρας Μεραρχίας 2, όλο αυτό το κτίριο ήταν το διοικητήριο του ΟΛΠ. Και πληρώναμε νίκια τότε, ενώ είχαμε τόσους χώρους. Κατασκευάστηκε το ελικοδρόμιο στην περιοχή Παλατάκη Κεντρικού Λιμένος, το οποίο έχουμε πάρει ήδη άδεια. Επίσης, εδώ στον Άγιο Νικόλαο, μπροστά από την παγόδα, το υπόγειο πάρκινγκ κατασκευάστηκε με 750 θέσεις αυτοκινήτων. Το επενδυτικό πρόγραμμα της περίοδου 86-2006 ανήλθε στο συνολικό ποσό, στο συνολικό ύψος των 600 εκατομμυρίων ευρώ και καλύφθηκε σχεδόν στο σύνολό του από ίδιους πόρους. Σημειώνεται ιδιαιτέρως ότι όχι μόνο στην περίοδο αυτή, αλλά σε όλη την ιστορική του διαδρομή, κατά τους νεότερους χρόνους, ο ΟΛΠ αποτελεί διεθνώς μια από τις ελάχιστες περιπτώσεις μεγάλου λιμενικού συγκροτήματος που χρηματοδότησε τις δαπάνες επενδύσεως για τη δημιουργία λιμενικής υποδομής από ίδιους πόρους χωρίς κρατική ενίσχυση. Ακόμη πρέπει να σημειωθεί ότι το σύνολο των εκτελεστέντων έργων υποδομής υλοποιήθηκε από ελληνικές τεχνικές εταιρείες, δημιουργώντας μια υψηλού επίπεδου τεχνογνωσία του κατασκευαστικού δυναμικού της χώρας στον τομέα των λιμενικών έργων. Και εδώ είναι μια διαφάνεια με όλο το λιμάνι του Πειραιά, όπως είναι στις τρεις περιοχές. Είναι η ναυπηγοεπισκευή, που είναι η Κοινόσουρα, τα Μπελάκια, η ναυπηγοεπισκευή Περάματος, το εμπορικό λιμάνι με τον Προβλήτα 2, ο οποίος σήμερα έχει παραχωρηθεί στην Κόσκο, ο Προβλήτας 1, ο οποίος σήμερα τον λειτουργεί ο ΟΛ, και ο Προβλήτας 3, που είναι υποκατασκευή και αυτός έχει παραχωρηθεί στην Κόσκο. Θα σας πω πιο κάτω πότε προβλέπεται να ολοκληρωθεί και τι φορτία αναμένονται να προσέλθουν, να διακινηθούν. Λοιπόν, εδώ είναι το κεντρικό λιμάνι, η κρουαζιέρα είναι στο σημείο αυτό και εδώ είναι η ακτοπλοεία. Ο ΟΛΠ εξυπηρετεί ένα ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων με αιχμή του δώρατο το σταθμό διακίνησης εμπορευματοκιβωτίων, ο οποίος και αποτελεί σημαντικότατο διακομεταμιστικό σταθμό στον χώρο της Ανατολικής Ευρώπης, κατατάσσοντας τον Πειραιά μεταξύ των μεγάλων λιμένων παγκοσμίως. Επιπλέον, οι δραστηριότητες του ΟΛΠ αφορούν στον ελιμενισμό και την εξυπηρέτηση κουραζεροπλοίων, στη διακίνηση οχημάτων, στην ακτοπλοεία, στη διακίνηση βατικών φορτίων και στην ναυπηγοεπισκευή. Το λιμάνι του Πειραιά, όπως αναφέρθηκε πιο πάνω, αποτελεί σημαντικό κόμβο διεθνών μεταφορών, διαθέτοντας κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα λόγω της θέσης του και των υποδομών του, και τα οποία μπορούν να συνοψιστούν στα εξής. Πλεονεκτική γεωγραφική θέση στο σταυροδρόμι Ασίας-Αφρικής-Ευρώπης. Είναι τεράστια αυτό το πλεονέκτημα για τα σκαμπανεβάσματα κάθε τόσο και τώρα ανεβάσματα που έχει η τιμή του πετρελαίου. Επαρκείς υποδομές και φυσικά βυθίσματα για την εξυπηρέτηση των μεγαλύτερων σύγχρονων πλοίων μεταφοράς, εμπορευματοκιβωτίων και αυτοκινήτων. Λειτουργία υποκαθεστώς ελεύθερης ζώνης τύπου 1, το ΣΕΜΠΟ και 2. Τι σημαίνει καθεστώς τύπου 1 και 2. Σήμερα εμείς στο σταθμό εμπορευματοκιβωτίων το δικό μας, που είναι ο σταθμός, ο Προβλήτας 1, και τη Κόσκο ΣΕΠ, όπως λέγεται, σταθμός εμπορευματοκιβωτίων, έχουμε ενιαία ζώνη τύπου 1. Τελωνιακά δηλαδή είμαστε το ίδιο και οι δύο. Ανάμεσά μας, ανάμεσα στους δύο προβλήτες υπάρχει μια πύλη. Μπορούν και διακινούνται φορτία από τον ένα σταθμό στον άλλον, χωρίς να έχουμε τελωνιακό έλεγχο. Αυτό που έχουμε αποθηκευτικό έλεγχο. Δηλαδή θέλει το τελωνείο να ξέρει ανά πάσα στιγμή τι βρίσκεται μέσα στον προβλήτα του διαχειριστή που είναι η Κόσκο και τι βρίσκεται μέσα στον προβλήτα που είναι του ΟΛ. Δεν τον ενδιαφέρει τελωνιακά, άρα λοιπόν μεταξύ των δύο προβλητών υπάρχει ελεύθερη διακίνηση εμπορευματοκιβωτίων. Αυτό τι σημαίνει ακριβώς? Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ένα πλοίο όταν έρθει στην Κόσκο, στον προβλήτα της Κόσκο και ξεφορτώσει εμπορεύματα και πρέπει να μεταφορτωθούν σε ένα άλλο πλοίο το οποίο βρίσκεται σε εμάς, γίνεται εσωτερική διακίνηση και όχι εξωτερικά. Έτσι, αυτό καταφέραμε με το τελωνείο μετά από πολύ κόπο. Μετά από πάρα πολύ κόπο. Το τελωνείο δεν δεχόταν τέτοια διαδικασία, δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα κλπ.
Για πρώτη φορά, όλα για πρώτη φορά γίνονται στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, έγινε και αυτό και εξυπηρετεί πάρα πολύ. Ταυτόχρονα καθιερώσαμε από κοινού τον κώδικα ISPS, για κώδικα ασφαλείας δηλαδή. Και έτσι έχουμε πάρει και από εκεί πιστοποίηση για να μπορείς να διακινείς εμπορεύματα, γιατί όπως ξέρετε όλοι, οι Αμερικάνοι ας πούμε θέλουν να ελέγχουν τα πάντα, το 100% των φορτίων που διακινείται από το λιμάνι του Πειραιά προς λιμάνια της Αμερικής. Η Ευρωπαϊκή Κοινότητα δεν το δέχεται αυτό και υπάρχει διαμάχη, τώρα γίνεται δειγματοληπτικός έλεγχος. Σε ό,τι αφορά όμως τη ραδιενέργεια, γίνεται σε όλα τα εμπορευματοκιβώτια. Υπάρχουν στις πύλες εισόδου μηχανισμοί που ελέγχουν για τη ραδιενέργεια, είτε μπαίνει ένα εμπορευματοκιβώτιο είτε βγαίνει. Βέβαια. Το λιμάνι του Πειραιά λειτουργεί, όπως ξέρουμε, η σταθμή εμπορευματοκιβωτίων, η κουραζιέρα και η σταθμή αυτοκινήτων 362,5 μέρες το χρόνο. Λέω 362,5 γιατί δεν λειτουργεί μόνο την ημέρα του Χριστουγέννου, του Πάσχα, τη Μεγάλη Παρασκευή και κάνα δυο άλλες. 2,5 Ναι. Όταν δεν απεργούν, σωστά. Λοιπόν, πάντως είναι το λιμάνι ανοιχτό 362,5 μέρες το χρόνο. Έχει κλιμακωτό τιμολόγιο με εκτόσεις για αύξηση διακινούμενης ποσότητας μεταφορνόμενων τρασίπων εμπορευματοκιβωτίων. Έχει ένα ευέλικτο τιμολόγιο δηλαδή και επίσης έχει καθιερώσει ένα τιμολόγιο μεγάλων πελατών. Και βεβαίως συμβάσεις με μεγάλους πελάτες μας. Όταν μια σύμβαση σημαίνει με έναν πελάτη ότι αυτός υποχρεούται να φέρει ένα κατώτερο αριθμό διακίνησης φορτίων και εμείς υποχρεούμαστε να παρέχουμε καλή απόδοση στη φορτοεκφόρτωση, θέση παραβολής πλοίου και ένα καλύτερο τιμολόγιο από το καθιερωμένο. Και έχουμε τέτοια σύμβαση, θα σας πω πιο κάτω, πρόσφατα την υπογράψαμε. Υπάρχουν πολύ μεγάλος αριθμός τροφοδοτικών γραμμών feeder services με τα κυριότερα λιμάνια της Μεσογείου. Μπορεί να έρθει μια μάνα πλοίο στο λιμάνι του Πειραιά και από εκεί να διάσει τα φορτία του και να έρθουν μικρότερα πλοία να τα διοχετεύσουν προς τα λιμάνια της Μεσογείου και του Ευξήνου Πόντου. Αυτό είναι μεγάλο πλεονέκτημα. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Τι χρόνο έχετε βελτιώσει στο να αδειάσει ένα κοντέινερ από και να φύγει? Όλα αυτά που λέτε. Θα σας πω. Ο χρόνος για ένα καράβι είναι χρήμα, όπως το ξέρουμε όλοι, έτσι. Εξαρτάται από πολλούς παράγοντες η απόδοση φορτοεκφόρτωσης ενός πλοίου. Εξαρτάται πρώτα απ' όλα από το ίδιο το πλοίο. Έτσι. Τα μηχανήματα τα δικά μας στο καινούριο προβλήτα μπορούν να έχουν απόδοση και 200 κινήσεις τις έχουμε πιάσει. 200 κινήσεις τη βάρδια. Την προηγούμενη περίοδο, όταν είχαμε τον προβλήτα 3 χρόνια πριν, πιάναμε γύρω το μέσος όρος ήταν γύρω στο 110. Τώρα το 200 που σας είπα είναι η οροφή. Ο μέσος όρος είναι γύρω στο 150. Είναι μια καλή απόδοση. Έτσι, είναι μια καλή απόδοση. Βεβαίως θα με ρωτήσετε. Ξέρουμε τι πιάνει η Κόσκο. Ξέρουμε. Βεβαίως ξέρουμε. Τι κινήσεις πιάνει η Κόσκο, να πιάνουμε εμείς 150. Καταρχήν, η Κόσκο έχει άλλο ωράριο. Γιατί πρέπει να μιλάμε, όταν μιλάμε για απόδοση, το μετράμε στη μονάδα του χρόνου. Η Κόσκο έχει 8 ώρες εργασία, εμείς έχουμε το ωράριο είναι μικρότερο. Άρα λοιπόν εκεί δεν υπάρχει σύγκριση, αλλά περίπου στα ίδια είμαστε. Και εκεί οι Έλληνες χειριστές εργάζονται, οι ίδιες γέφυρες είναι, της ιδίας εταιρείας είναι. Εμείς έχουμε, σε ό,τι αφορά το λογισμικό, αμερικάνικο πρόγραμμα, αυτοί έχουν ένα κορεάτικο. Έχουμε τα ίδια αποτελέσματα. Βέβαια, έχουν το πλεονέκτημα αυτοί, η φορτοεκφόρτωση εξαρτάται και από το ζωτικό χώρο που έχει στον αποθηκευτικό. Εμάς ο χώρος μας, όπως βλέπετε, θα σας πω πιο κάτω τα νούμερα, είναι πολύ μικρός. Η στιβασία γίνεται σε μεγάλα ύψη, φτάνουμε στα ύψη μέχρι 6, γιατί είναι περιορισμένος ο χώρος μας. Ενώ η Κόσκο έχει πολύ μεγαλύτερο χώρο, άρα έχει καλύτερη ελευθερία κινήσεων. Και καμιά φορά θα μπορεί κανείς να πει, μα άκουσα εγώ ότι η Κόσκο έχει καλύτερες απόδοσεις. Μπορεί να έχει. Οφείλεται όμως σε κάποιους παράγοντες. Τίποτα δεν είναι τυχαίο.
Πάντως κάτι... Η εμπειρία των δικών μας ανθρώπων, και το λέω αυτό με υπερηφάνεια έτσι, ότι συγκρινόμενοι με άλλους σε όλα τα λιμάνια του κόσμου κλπ. Είναι πάρα πολύ καλή. Έτσι. Θα μπορούσε να είναι καλύτερα, είναι πάρα πολύ καλή. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε πολλά, πρέπει να εξορθολογήσουμε κάποια πράγματα κλπ. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Είμαστε σε αυτή τη φάση και πιστεύω θα τα κάνουμε. Λοιπόν, και υπάρχουν συνθήκες λειτουργίας για το λιμάνι ασφαλείς βάσει των διεθνών προτύπων. Το λιμάνι του Πειραιά είναι ένα λιμάνι πολλαπλών υπηρεσιών. Έχει σταθμούς εμπορευματοκιβωτίων, έχει σταθμούς διακίνησης αυτοκινήτων, έχει σταθμούς κουραζιέρας, σταθμούς ακτοπλοείας, ναύπηγο-επισκευαστικές εγκαταστάσεις, υπηρεσίες logistics. Επάνω στο πρώην οδύ, όσοι το ξέρετε, το πρώην οδύ, το οποίο είναι εκτός λιμενικής ζώνης, δεν είναι λιμενική ζώνη, είναι όμως είναι τελωνιακή, είναι στο... Όχι, πριν το Θρεάσιο, που είναι του Σκλαβενίτη, εκεί ακριβώς. Εκεί που πάνε τα τυρ, τα φορτηγά που έρχονται από Τουρκία, Ιράν κλπ. Εκεί είναι το πρώην οδύ, εκεί προς το σχιστό. Λοιπόν, αυτή η περιοχή εκεί εμείς τη χρησιμοποιούμε τώρα για εκενώσεις εμπορευματοκιβωτίων και φορτία που έρχονται τυρ από Τουρκία, μη κοινοτικά δηλαδή. Μη κοινοτικά που έρχονται οδικώς. Τα οποία εκεί εκενώνονται και έρχονται για την Ελλάδα. Αυτά δεν είναι για πουθενά άλλου. Λοιπόν, συμβουλευτικές υπηρεσίες. Τι εννοώ συμβουλευτικές υπηρεσίες? Ήδη έχουμε ιδρύσει μια θυγατρική εταιρεία η οποία έχει να κάνει με την κουραζιέρα, αλλά όταν λέμε κουραζιέρα, η κουραζιέρα δεν μπορεί να προσελκύσεις τον τουρίστα μόνο για το λιμάνι του Πειραιά. Το λιμάνι του Πειραιά πράγματι είναι ένας προορισμός, γιατί είναι η Ακρόπολης, είναι το μουσείο, είναι τα πάντα, είναι προορισμός. Δεν είναι μόνο ο Πειραιάς όμως. Υπάρχουν και τα νησιά μας, τα οποία είναι η Σαντορίνη, ας πούμε, ξέρω εγώ. Θεωρείται πρώτο ή δεύτερο παγκοσμίως σε προορισμό νησί. Το Κατάκολο, που έχει να κάνει με την Ολυμπία. 450 πλοία, αν δεν κάνω λάθος, προσήγησαν το Κατάκολο πέρσι. Το λιμάνι, το λιμανικό ταμείο, έχει έναν πρόεδρο, είχε και έναν υπάλληλο ο οποίος πήρε σύνταξη. Λοιπόν, δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε έτσι. Οι κανόνες ασφαλείας κλπ. Είναι ανύπαρκτοι. Εμείς, σαν λιμάνι, επομένως, σαν το μεγαλύτερο λιμάνι της χώρας, δημιουργήσαμε μια θυγατρική εταιρεία, η οποία, δεν ξέρω ο διευθύνων σύμβουλος αν είναι εδώ της εταιρείας, ο κ. Νικολούλιας. Λοιπόν, για να παρέχει συμβουλές, όχι συμβουλές, σε ό,τι έχει να κάνει υποδομές, πελατεία, ασφάλεια κλπ. Αυτή δημιουργήθηκε πέρσι, τώρα τα τελευταία χρόνια. Έχουμε κάποιες επαφές με τα λιμάνια της Μυκόνου, της Σαντορίνης κυρίως, που εκεί όταν πάει ένα κουραζερόπλιο, αν πάνε δύο δεν πρόκειται να δουν τίποτα, κάνουν βόλτα και φεύγουν. Και με άλλα λιμάνια, με τις Αλεξανδρούπολης κλπ. Προκειμένου να τους δώσουμε τεχνογνωσία, γιατί κακά τα ψέματα το λιμάνι του Πειραιά είναι το μεγαλύτερο λιμάνι. Έτσι, μπορεί να παρέχει αυτή τη τεχνογνωσία. Αυτό εννοούμε όταν λέμε συμβουλευτικές υπηρεσίες. Είναι ένα λιμάνι το οποίο επεκτείνεται από το Πειραιά και φτάνει μέχρι το πέραμα. Έχει 22.000 μέτρα κρυπηδότυχους και εξυπηρετεί 50.000 αφεξαναχωρήσεις πλοίων κατά το 11, ας πούμε. Λοιπόν, συνορεύει με το Δήμο Πειραιά, με το Δήμο Δραπετσόνας και Κερατσινίου τώρα που έγινε, με το πέραμα και βεβαίως με το Δήμο Σαλαμίνος. Διακινήθηκαν, έτσι κάποια νούμερα, 20 εκατομμύρια επιβάτες διακινούνται ετησίως. Πάνω από 2,5 εκατομμύρια επιβάτες κουραζιέρας, περίπου 500.000 αυτοκίνητα, εκ των οποίων πάνω από 70% προορίζονται για άλλες χώρες Μεσογείου. Και το 2011 διακινήθηκαν 1.600.000 κοντέινερ ετησίως και στους δύο προβλήτας. Στους προβλήτας της Κόσκο και του Όρ. Το λιμάνι του Πειραιά είναι ένα οικολογικό λιμάνι. Η ορθή περιβαλλοντική διαχείριση και λειτουργία αποτελεί προτεραιότητα του ΟΛΠ ως προς το σημαντικότερο στοιχείο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του. Ο ΟΛΠ έχει διαμορφώσει και εφαρμόζει συγκεκριμένη πολιτική και στρατηγική για το περιβάλλον, με σκοπό το συνεχή εντοπισμό πιθανών περιβαλλοντικών επιπτώσεων, τη λήψη κατάλληλων διορθωτικών μέτρων,
την πρόληψη ρύπανσης και τη συνεχή περιβαλλοντική βελτίωση των δραστηριοτήτων του. Ο ΟΛ περισσότερο από 70 χρόνια αποτελεί πόλο οικονομικής ανάπτυξης και σήμερα συνεχίζει την οικονομική του προσφορά στην τοπική και εθνική οικονομία με μια κοινωνική και περιβαλλοντική στρατηγική ανάλογη της ιστορίας του. Για την προστασία του περιβάλλοντος λαμβάνει μέτρα. Για τη διαχείριση των αποβλήτων. Όποιο πλοίο μπαίνει μέσα στο λιμάνι του Πειραιά, υπάρχει κοινοτική οδηγία γνωστή, θα πρέπει να παραδίδει απόβλητα ή να αποδεικνύει πού τα άφησε, από ποιο άλλο λιμάνι τα άφησε. Για το λόγο αυτό υπάρχει ένα σχέδιο διαχείρισης αποβλήτων υγρών με έναν διαχωριστήρα που έχουμε, ο ανάδοχος δηλαδή έχει διαχωριστήρα μετά από διεθνή διαγωνισμό που κάναμε στην Κοινόσουρα στο Πέραμα και στερεών αποβλήτων. Επίσης, υπάρχει διαχείριση καθαριότητας του θαλάσσιου περιβάλλοντος. Αυτή τη στιγμή είναι και ο κύριος Πολυχρονόπουλος εδώ, ο φίλος μου, που έχει την εταιρεία με την οποία έχουμε σύμβαση και λίγη τώρα και θα κάνουμε νέο διαγωνισμό για την... Αποδοτικό εγχείρημα, έτσι. Ναι, βέβαια. Έχει τα κατάλληλα μέσα κλπ. Και πράγματι εν τη γενέση της οποιαδήποτε μόλυνση του περιβάλλοντος αντιμετωπίζεται. Πολλές φορές πιάνουμε και αυτόν που το έκανε, γιατί αυτός που το έκανε πρέπει να πληρώσει και τη ζημιά. Ποιότητα των νερών. Σε συνεργασία με την ΑΕΔΑΠ, το Πολυτεχνείο και άλλους φορείς, επειδή εμείς δίνουμε και νερό στα πλοία, στα κουραζιερόπλια και σε όλα τα πλοία, πρέπει το νερό και η ποιότητα του νερού να είναι τέτοια που να είναι άψογη δηλαδή. Κατάλληλο προσπόσιν και προσπόσιν. Και βεβαίως ο θόρυβος και η ποιότητα της ατμόσφαιρας. Έχουμε κάνει σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης εφαρμογή προγραμμάτων παρακολούθησης της ποιότητας του ακουστικού περιβάλλοντος και του αέρα. Εδώ έχουμε ένα πρόβλημα με το πέραμα. Εκεί πράγματι, ειδικά ο προβλήτας ο δικός μας, με τα μηχανήματα κλπ. Και για λόγους ασφαλείας, όταν ένα όχημα κινείται, σφυρίζει κιόλας. Εκεί οι κάτοικοι έχουν πρόβλημα. Έχουν ένα πρόβλημα. Βεβαίως, όταν το λιμάνι είχε φτιαχτεί, βάλαμε ασπίδες, αλλά είναι τόσο ψηλές οι πολυκατοικίες, αν θα δείτε, τα ξέρετε τώρα, έτσι. Λες και πάνε να φτάσουν στον ουρανό. Έχουν υπερβεί το βουνό επάνω. Λοιπόν, αυτοί βέβαια δεν μπορεί να τους προστατεύσει με τίποτα. Και έχουν πρόβλημα οι άνθρωποι, ειδικά το καλοκαίρι. Η εικόνα του λιμανιού αναβαθμίστηκε ριζικά με την ολοκλήρωση μιας σειράς έργων τα οποία βελτίωσαν σημαντικά την ποιότητα των προσφορών υπηρεσιών. Ο ανθρωποκεντρικός χαρακτήρας των παρεχόμενων υπηρεσιών του κεντρικού λιμανιού αποτελεί βασική επιλογή του ΟΛΠ. Στο πλαίσιο αυτό γίνεται προσπάθεια για τη διαρκή αναβάθμιση των υπηρεσιών. Βασική άξονα στην πολιτική ανάπτυξη του ΟΛΠ είναι ο σεβασμός του περιβάλλοντος και η μείωση των επιπτώσεων από τις λιμενικές δραστηριότητες. Η παραχώρηση της νήσου Ψιτάλιας για την εγκατάσταση του Κέντρου Βιολογικού Καθαρισμού της ΕΙΔΑΠ, η σταθερή μέτρηση των αερίων ρήπων στο κεντρικό λιμάνι και η κατασκευή ηχοπετασμάτων, η εφαρμογή όλων των εθνικών και κοινοτικών κανονισμών για την προστασία του περιβάλλοντος εντάσσονται στα πλαίσια αυτής της πολιτικής. Παράλληλα, ο ΟΛΠ, συνεισφέροντας στην προσπάθεια διατήρησης ιστορικής μνήμης, έχει αναδείξει τα αρχαιολογικά ευρήματα από την εποχή του Θεμιστοκλή και του Περικλή και στηρίζει με χορηγίες ανθρωπιστικές και πολιτικές δράσεις, μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς με αντικείμενο την υγεία και την ενίσχυση ευπαθών κοινωνικών ομάδων κλπ. Ήθελα να πω για την Ψιτάλια, όταν έγινε ο βιολογικός καθαρισμός κλπ. Οι παλιοί το θυμούνται καλά, υπήρχε το μαριδάκι του Σαρονικού, το οποίο κάποιες εποχές εξέλιπε. Έχει επανέλθει. Θα δείτε τα μύδια πάνε στη Στριδώνα, βέβαια. Εντάξει, και θέλει προσοχή. Ναι. Λοιπόν, ήθελα να πω κάτι άλλο. Στο λιμάνι, τα έχετε δει, ψαράδες, ψαρεύουν τσιπούρες. Τσιπούρες, να, μπαίνουν μέσα για γίνησουν κλπ. Αυτό σημαίνει ότι είναι καθαρό το περιβάλλον. Παρά τα τελευταία αντίθετα, πώς το λένε, κάποια δημοσίευματα τέλος πάντων που παρουσίασαν. Όχι, δεν είναι έτσι. Προχθές στην πέτρινη αποθήκη που ήμουν, ένας ψαράς έριχνε και έπιανε τσιπούρες. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει κάτι. Λοιπόν, το 2011 να δούμε τι σημαντικά γεγονότα έγιναν. Έγινε η επέκταση του προβλήτα στο Car Terminal. Το νέο τερματικό έχει πλέον έκταση 145 στρέμματα, μήκος προβλητών 1100 τόσα μέτρα, βύθισμα ικανό να εξυπηρετήσει κάθε πλοίο μεταφοράς οχημάτων. Οποιοδήποτε πλοίο μπορεί να το εξυπηρετήσει. Είναι η διαχείριση Γ2, η λεγόμενη είναι ακριβώς που είναι η Ιχθυόσκαλα, η είσοδος από την πλευρά της Ιχθυόσκαλας.
Σε ό,τι αφορά το σταθμό εμπορευματοκιβωτίων, υπογράψαμε σύμβαση με μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες παγκοσμίως διακίνησης φορτίων, την Mediterranean Shipping Company, την MSC, πενταετούς διάρκειας, η οποία υποχρεούται να μας φέρει το λιγότερο 150.000 μονάδες το χρόνο, τεούς το χρόνο. Ήδη το 2011 έφερε 350.000, αν δεν κάνω λάθος, Κώστα Ντάγκα, εκεί περίπου 350.000. Τώρα μας κάνει πρόταση να φέρει ακόμη περισσότερα. Θα δούμε αν μπορέσουμε να τον εξυπηρετήσουμε, γιατί είναι και αυτό. Το capacity του σταθμού είναι περιορισμένο. Είναι 750-800.000, δεν μπορούμε να πιάσουμε παραπάνω. Φέτος ευελπιστούμε να πιάσουμε τις 750.000, τα όρια δηλαδή. Λοιπόν, μας έχει κάνει πρόταση η εταιρεία και βεβαίως και άλλοι πελάτες. Εμείς είμαστε ανοιχτοί προς όλους τους πελάτες, αν μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε. Φέρνει 2 πλοία Mother κάθε εβδομάδα και 4, 5 ή και 6 ακόμη feeders, μικρότερα πλοία για την διακίνηση των εμπορευμάτων, των εμπορευματοκιβωτίων σε άλλες χώρες. Αυτά είναι transit εμπορεύματα. Έχει πέσει βεβαίως, και όπως θα δείτε πιο κάτω από τα στοιχεία, πάρα πολύ το εγχώριο και είναι επακόλουθο αυτό της οικονομικής κρίσης. Έχουν μειωθεί οι εισαγωγές, κάπως έχουν αυξηθεί οι εξαγωγές, συγκριτικά πάντα χρόνο με το χρόνο, έτσι, όχι με τα παλαιότερα χρόνια. Και βεβαίως εφαρμόσαμε και τον περιβόητο νόμο 4024 του 2011 για περικοπή δαπανών προσωπικού, μισθολογικά δηλαδή. Άλλα γεγονότα είναι νέες πολιτικές και υποδομές κουραζιέρας. Φέτος είχαμε μια αύξηση 35% το 2011 δηλαδή των επιβατών κουραζιέρας. Έκδοση υπουργικών αποφάσεων για ένταξη στο ΕΣΠΑ νέων μεγάλων έργων και να δούμε και κάποια στοιχεία διακίνησης σε τομείς δραστηριότητας. Η κουραζιέρα. Το λιμάνι του Πειραιά αποτελεί ένα σημαντικό προορισμό για κουραζιερόπλια εντός της Μεσογείου, διαθέτοντας 11 θέσεις ταυτόχρονης πρόσδεσης, παραβολής πλοίων και έχοντας τη δυνατότητα εξυπηρέτησης των μεγαλύτερων πλοίων του είδους. Για την εξυπηρέτηση των επιβατών εξωτερικού λειτουργεί σταθμός επιβατών εξωτερικού, στο οποίο λειτουργούν καταστήματα φορολογητών ειδών, τουριστική αστυνομία, τελωνείο και άλλες απαραίτητες υπηρεσίες για τους επιβάτες, και σε παραπλήσιο χώρο λειτουργεί υπέρθυρο γκαράζ για τη στάθμιση των τουριστικών λεωφορείων. Η διακίνηση από τους χώρους πρόσδεσης προς το σταθμό επιβατών γίνεται με μεταφορικά μέσα που διαθέτει ο οργανισμός. Το λιμάνι του Πειραιά αποτελεί έναν πολύ σημαντικό και ελκυστικό προορισμό κουραζιεροπλοίων στη Μεσόγειο. Ο ΟΛΠ επιδιώκει σταθερά την προσέλκυση μεγαλύτερου μεριδίου αγοράς στον χώρο της κουραζιέρας, η οποία είναι πολλαπλώς επωφελής για την εθνική οικονομία, δημιουργώντας παράπλευρες θέσεις εργασίας και ενισχύοντας το τουριστικό συνάλλαγμα. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει ένα κουραζιερόπλοιο για το λιμάνι του Πειραιά. Γιατί στο λιμάνι του Πειραιά μπορεί να πάρει νερό, να πάρει καύσιμα, να πάρει τροφοδοσία, να δώσει απόβλητα κλπ. Δημιουργούνται ένα σωρό παράπλευρες ενασχολήσεις. Οι υποδομές στην κουραζιέρα, όπως είπαμε, υπάρχουσα υποδομή είναι αυτή όπως τη βλέπετε εκεί. Και τι σκοπεύουμε να κάνουμε. Θα σας πω πιο κάτω. Εδώ να δούμε λίγο την κίνηση που είχαμε την τελευταία πενταετία. Όπως θα δει κανείς, από το 2007 μέχρι το 2011, η κατάπλη κουραζιεροπλοίων, μετά από μια κάμψη που είχαν το 2010, το 2011 πήγαμε στα 936 πλοία. Και βέβαια η διακίνηση των επιβατών, όπως φαίνεται εκεί πέρα στα νούμερα, είναι ανάλογη. Τα έργα που σκοπεύουμε να κάνουμε είναι για την κουραζιέρα, να επεκτείνουμε στο παλατάκι το λεγόμενο και πιο κάτω στην αποθήκη Κανέλου. Τη λέω αποθήκη Κανέλου γιατί παλιά ήταν μια αποθήκη εκεί Κανέλου, τη λεγόμενη. Εκεί, μπράβο, εκεί ακριβώς κάνουμε έναν καινούριο επιβατικό σταθμό, ο οποίος θα λειτουργήσει φέτος, στη νέα σεζόν τέλος πάντων, θα λειτουργήσει υπερσύγχρονος σταθμός. Έχουν μπει τα πάντα μέσα, κάποιες μικρές λεπτομέρειες μένουν ακόμη, με X-rays, με κυλιόμενες ημάντες κλπ. Θέσεις για τα πούλμαν, για ταξί. Είναι ένας υπερσύγχρονος σταθμός, ο οποίος θα λειτουργήσει και θα ονομαστεί όλη η ακτή Θεμιστοκλέους και ο σταθμός Θεμιστοκλέους. Επίσης, ένας νέος σταθμός θα φτιαχτεί στην Παγόδα μέχρι να λειτουργήσει το ξενοδοχείο.
αφού μπροστά από το τελωνείο και από το λιμεναρχείο φτιάχνουμε τον προβλήτα εκεί, όπως είδατε. Εκεί φτιάχνουμε 2 νέες θέσεις που θα διατεθεί στην κουραζιέρα και αυτό. Η ζώνη της κουραζιέρας, ο χώρος της κουραζιέρας, τελωνιακός χώρος δηλαδή, θα φτάνει μέχρι μέχρι το όριο της οδού της Δευτέρας Μεραρχίας. Εκεί που είναι σήμερα τα duty free. Εκεί που τα duty free απέναντι ακριβώς, μέχρι εκεί θα φτάνουν τα όρια της ζώνης. Εκεί θα δημιουργηθούν 2 νέοι σταθμοί. Άρα λοιπόν αυτές οι θέσεις πλοίων θέλουν και έναν άλλο επιβατικό σταθμό που θα δημιουργηθεί στη γωνία της παγόδας, που είναι έτοιμος ο σταθμός για λειτουργήσει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θα λειτουργήσει από τη νέα σεζόν. Πολύ έξυπνο κόλπο είναι αυτό που κάνετε και φαρδένετε τις προβλήτες. Ναι, όπως στο λιμένα Αλών. Εκεί ξέρετε τι γίνεται. Εκεί θα βγει από κάτω το μετρό. Το μετρό θα βγάλει μέσα σταθμό εκεί, μέσα στο λιμάνι. Και ο άλλος σταθμός θα βγει στο Λουδοβίκου απέναντι. Άρα λοιπόν δεν μπορούσε ο προβλήτας να είναι στενός, πρέπει να μεγαλώσει. Βέβαια και έπρεπε να συμβάλλει και το μετρό στα έξοδα που κάναμε, αλλά τίποτα. Τίποτα. Λίμματα είναι. Κοιτάξτε, εκεί θα σας πω τι γίνεται. Εκεί υπάρχουν, μου έλεγε την άλλη φορά, ένας μηχανικός, ο οποίος δουλεύει για το μετρό. Αυτό που είναι να έρθει από το Περιστέρι προς τα εδώ. Όλα ήταν στα διαγράμματα, υπήρχαν υπόνομοι από κάτω τα πάντα. Και προχωρούσαν. Και ξαφνικά πέφτουν σε ένα υπόνομο που δεν ήταν καταγεγραμμένος. Αυτό ξέρετε τι καθυστέρηση είναι. Δεν λέω τα αρχεία που βρίσκουν και δεν ξέρω τι τα κάνουν. Σας λέω, βρήκανε από κάτω, ο οποίος δεν ήταν καταγεγραμμένος ποτέ. Λοιπόν, τι κάνουν τώρα. Ναι, μου το έλεγε ένας μάλιστα αυτό το έχει πάρει το έργο Άβαξ. Και μου έλεγε ένας μηχανικός του Άβαξ, βρήκαμε, μου λέει αυτό σημαίνει καθυστέρηση. Τώρα, σε ό,τι αφορά αυτό που λέτε, αυτοί υποτίθεται ότι είναι υπόνομοι που έχουν όμβρια ύδατα. Τα οποία όμβρια ύδατα είναι καθαρά. Μπορεί να έχουν μέσα αποχετεύσεις. Έτσι δεν είναι. Άρα, από όπου περνάνε αυτά, πρέπει να ελέγχονται. Και κυρίως να ελέγχονται από τους Δήμους, από την ΕΙΔΑΠ κλπ. Ναι. Επειδή είχε μεγάλο πίτσι με την παιδική έφυγαν κατά εκεί. Στο βοηθό, υπήρχαν και τα παλιά τα ναδάκια. Έχουν κολλήσει πολλές φορές πιλέκι, ειδικά και άγκυρες. Ναι. Λόγω της κατάστασης το είχα διαβάσει κάποια έκθεση. Δηλαδή, Κοίταξαν, πάντα το λιμάνι έχει λιματολάσπη κάτω, μαζεύει. Κατά καιρούς την καθαρίζουμε. Ναι, την κατά καιρούς την γινόταν πάντα. Ναι, την καθαρίζουμε. Αλλά πάντα κατεβαίνει. Ναι. Συγγνώμη. Εγώ έτσι, αλλά. Λοιπόν. Έργα σε εξέλιξη. Έργα σε εξέλιξη είναι, όπως σας είπα, ο βατικός σταθμός που κάνουμε, η διαπλάτηση του προβλήτα στον Άγιο Νικόλαο, που είναι 280 μέτρα στην Εκτίμια Ούλη, με διαμόρφωση του σταθμού επιβατών στην Παγόδα. Και βεβαίως το μεγάλο έργο είναι η επέκταση προς την νότια πλευρά του λιμανιού των προβλητών για τα κρουαζιερόπλια. Αυτό το έργο είναι προϋπολογισμού 230 εκατομμυρίων. Έχει ενταχθεί στα ΕΣΠΑ για χρηματοδότηση. Θα εξυπηρετεί τα μεγαλύτερα πλοία που χτίζονται αυτή τη στιγμή, γιατί δεν χωράνε πλέον στο λιμάνι μέσα. Μπορούν όμως να χωρέσουν εδώ. Προβλέπεται να ξεκινήσει το έργο. Σε πρώτη φάση, τα 2-3 πρώτα χρόνια να χτιστούν οι πρώτες προβλήτες που είναι πιο εύκολο και μετά στη συνέχεια οι υπόλοιπες. Γιατί εδώ το βάθος είναι 70 μέτρα. Έχουν γίνει όλες οι μελέτες κλπ. Από το Πολυτεχνείο, Πανεπιστήμιο Πειραιά, Τράπεζα Πειραιώς, Τεχνική Υπηρεσία του ΟΛ κλπ. Είναι έτοιμο το σχέδιο και οι μελέτες κλπ. Για να προχωρήσει αυτό το έργο. Ένα άλλο σημαντικό έργο, αμφισβητούμενο από πολλούς, αλλά είναι ήδη ενταγμένο, έχει προκηρυχθεί κλπ. Είναι το Monorail. Είναι ένα τρένο περιψωμένης τροχιάς, περίπου 6 μέτρα, το οποίο θα κινείται γύρω από το λιμάνι, από το Λιοντάρι, μέχρι την ακτή Βασιλιάδη. Θα αφήνει διέλευση των οχημάτων από κάτω, δεν θα εμποδίζει τίποτα και θα εξυπηρετεί εκτός από το βατικό κοινό και βεβαίως τους πολίτες της πόλης του Πειραιά. Ήδη η δυνατότητα αυτού του σχεδίου και του Monorail να γίνει και επέκταση, υπάρχει δυνατότητα να γίνει επέκταση προς την Τραπετσόνα και προς το Κερατσίνι. Ήδη οι Δήμοι το θέλουν, οι Δήμαρχοι με τους Δημάρχους έχουμε έρθει σε επαφή κλπ. Το θέλουν να επεκταθεί και προς την πλευρά τη δική τους. Αυτό το έργο είναι σε εξέλιξη. Είναι προϋπολογισμό 120 εκατομμυρίων ευρώ.
Όπως το έχετε δει στο λιμάνι, υπάρχουν αποθήκες που χάσκουν σαν έτσι, απολιθώματα κάποιας παλιάς εποχής. Λέω για το Σιλό, ας πούμε, το οποίο έχει σταματήσει να λειτουργεί πλέον σαν Σιλό. Εγώ όταν πρώτο ήρθα στο λιμάνι, από κάτω πήγαινε το τρένο. Πρωτοποριακό για την εποχή του. Είχε αναρροφητήρες, φόρτωνε, γέμιζαν οι δεξαμενές του και από εκεί μετά παίρνει το τρένο και φόρτωνε και έφυγε. Τώρα αυτό το πράγμα δεν μπορεί να λειτουργήσει σαν Σιλό πια, γιατί δεν εξυπηρετεί. Θα γίνει Μουσείο Ενάλλειων Αρχαιοτήτων. Έχει εγκριθεί το σχέδιο, έχουν γίνει μελέτες όλα. Όλη αυτή η περιοχή με τις αποθήκες μέχρι το Καστράκι κλπ. Εντάσσεται στα πλαίσια της ανάπτυξης του σχεδίου της πολιτιστικής ακτής. Έχουν γίνει τα σχέδια, είναι στη διαδικασία τη διαγωνιστική. Μουσεία, θεματικά πάρκα, μουσεία μετανάστευσης κλπ. Προχθές κάναμε μια εκδήλωση στην Πέτρινη Αποθήκη, όσοι την ξέρετε. Η Πέτρινη Αποθήκη είναι εκεί που υπήρχε ένα... Είναι πριν το Υπουργείο. Έγινε εκδήλωση για το Βαρβάκι εκεί. Που είχε μεγάλη ζωγραφιά εκεί πέρα. Ναι, μπράβο, ναι, εκεί ακριβώς. Λοιπόν, αυτή πρόκειται να γίνει σταθμός και να γίνει και μουσείο του ΟΛ. Θα γίνει και ένα μουσείο του ΟΛ, θα κάνουμε ένα μουσείο εκεί. Οι μόνιμες δεξαμενές. Μπράβο, εκεί πιο πέρα λίγο. Οι μόνιμες δεξαμενές. Είπατε τώρα μια μεγάλη κουβέντα. Οι παλιές μόνιμες δεξαμενές εγκαινιάστηκαν το 1895 επί Χαραλάου Τρικούπη. Λοιπόν, οι πέτρες δε που έχουν μέσα είναι από τα Ιετιόνια τείχη. Το περίφημο. Έτσι. Αν πάει κανείς εδώ θα δει είναι από τα Ιετιόνια τείχη. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά την ακτοπλοεία, το μεγαλύτερο επιβατικό λιμάνι στην Ευρώπη είναι το λιμάνι του Πειραιά σε ό,τι έχει να κάνει με την ακτοπλοεία. Σημαντική συμβολή στην οικονομική και κοινωνική συνοχή της χώρας, είναι πύλη διέλευσης τουριστών για τα νησιά, κόμβος διακίνησης επιβατών. Και εδώ μετά υπάρχει μια διαφάνεια για τη διακίνηση επιβατών. Εδώ βλέπει κανείς πάλι στην πενταετία, αν φαίνονται καλά τα γράμματα, τη διακίνηση επιβατών τόσο της ακτοπλοείας, του αργοσαρονικού και των τουριστών της μιας μέρας, τουρίστες της μιας ημέρας που λέμε, του αργοσαρονικού δηλαδή. Πάμε στους σταθμούς εμπορευματοκιβωτίων. Εδώ θα δει κανείς πολύ καθαρά τους δύο σταθμούς. Το πράσινο είναι το ΣΕΜΠΟ του ΟΛ. Αυτό εδώ είναι της ΣΕΠ, της Κόσκο δηλαδή, και αυτό το μπλε είναι υποκατασκευή και αυτό της Κόσκο. Αυτός εδώ ο προβλήτας είναι ο προβλήτας πετρελοειδών. Αυτή τη στιγμή εδώ εξυπηρετούνται πλοία που διακινούν πετρελοειδή, συνδέονται με υπόγειες ελληνώσεις με τις δεξαμενές που βρίσκονται εδώ επάνω. Αυτή ο προβλήτας 2, αυτός είναι ο προβλήτας 2, αυτός είναι ο προβλήτας 3 και αυτός είναι ο προβλήτας 1. Αυτοί οι δύο έχουν παραχωρηθεί. Αυτός και αυτός έχουν παραχωρηθεί. Αυτή τη στιγμή αυτός ο προβλήτας κατασκευάζεται, είναι υποκατασκευή, θα είναι έτοιμος του χρόνου το καλοκαίρι και θα έχει... θα τα πούμε πιο κάτω τα χαρακτηριστικά του. Εδώ είναι η διακίνηση εμπορευματοκιβωτίων το 2011. Εδώ είναι από κοινού. Όταν λέμε λιμάνι Πειραιά εννοούμε Κόσκο και ΟΛ. Το 2000, της τελευταίας πενταετίας δηλαδή, το 2007 διακινήθηκαν 1.373.000. Το 8 πέσαμε στις 433.000 λόγω απεργιών. Έτσι. Το 9 ανεβήκαμε λίγο. Το 2010 πήγαμε στις 879.000 και το 2011 πιάσαμε, μπορώ να πω, το ανώτερο που είχαμε πιάσει ποτέ στο λιμάνι του Πειραιά, αλλά και οι δυο μαζί. Από αυτό το μέγεθος, το 1% είναι της ΣΕΠ, της Κόσκο και τα υπόλοιπα είναι δικά μας. Ο Πειραιάς είναι λοιπόν το μόνο λιμάνι της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ανατολική Μεσόγειο και το μεγαλύτερο και σημαντικότερο τερματικό διακίνηση εμπορευματοκιβωτίων. Ο σταθμός λειτουργεί σε μικρή απόσταση από το κέντρο του Πειραιά, σε γεωγραφικά ιδανική θέση, χωρίς παλήρια και με μεγάλο φυσικό βάθος. Έτσι εξασφαλίζεται εξυπηρέτηση των μεγαλύτερων και πλέον σύγχρονων πλοίων μεταφοράς εμπορευματοκιβωτίων. Μπορεί να υποδεχτεί οποιοδήποτε πλοίο σήμερα. Αυτά τα 18.000 τυγίου που θα έρθουν, θα μπορέσετε να τα εξυπηρετείτε? Ποια? Ναι.
Εμείς, κοιτάξτε, το λιμάνι του Πειραιά μπορεί. Ήδη ο Προβλήτας 3, εδώ, ο Προβλήτας 3 θα εγκατασταθούν 4 γέφυρες super post-Panamax. Οι μεγαλύτερες γέφυρες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή θα εγκατασταθούν εδώ. Άρα μπορεί να εξυπηρετήσει τέτοιο πλοίο. Ήθελα να σημειώσω κάτι το οποίο τώρα αυτές τις μέρες το μάθαμε. Το λιμάνι του Πειραιά κατατάσσεται στην 76η θέση από την 93 που ήταν παγκοσμίως για το 2011. Το 2010 ήταν στην 93η θέση. Είναι μια πρόοδος τέλος πάντων από τις λίγες που έχει η χώρα μας. Το 10 ήταν στην 93 θέση, επαναλαμβάνω. Το 2011 πήγε στην 76η θέση. Οι προοπτικές για το 12. Οι προοπτικές για το 12 είναι εξαιρετικές. Αναμένονται να φτάσουμε μαζί και οι δύο, Όλπ και Κόσκο, τα 2.850.000 θεούς. Καταλαβαίνετε, από 1.700 να φτάσουμε στα 2.850. Από αυτά, η ΣΕΠ περίπου θα πιάσει τα 2.100 και εμείς τα υπόλοιπα 750. Ο Κινέζος πώς λέγεται ο διευθυντής της Βόρειας? Αυτός, ο Κάπτεν Φου. Κάπτεν Φου. Δικτατορικά στην Κίνα για τον Πειραιά, πώς λειτουργεί το σύστημα. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα κοιτάξτε, εμείς λειτουργούμε και ανταγωνιστικά και συμπληρωματικά. Λοιπόν, οι υποδομές του λιμανιού βρίσκονται στο στάδιο αναβάθμισης με την επέκταση του Προβλήτα 1, την ανανέωση του εξοπλισμού του Προβλήτα 2 και την κατασκευή του νέου Προβλήτα 3, με στόχο τη βελτίωση κλπ. Εδώ υπάρχουν κάποια νούμερα, δεν ξέρω αν έχουν ενδιαφέρον, ότι ο Προβλήτας 1, ο δικός μας, έχει επιφάνεια 268 στρέμματα. Πιο πριν, Άγγελε, εδώ. Αυτός ο Προβλήτας έχει 268 στρέμματα επιφάνεια. Ο Προβλήτας 2, δίπλα, χωρίς τον 3, έχει 614. Περίπου το διπλάσιο. Ο Προβλήτας 3, που χτίζεται τώρα, θα έχει 200 στρέμματα. Του χρόνου το καλοκαίρι, το 2013 δηλαδή, θα είναι έτοιμα τα 90 στρέμματα και θα μπουν 7 γερανογέφυρες super post-Panamax. Από αυτό μπορεί να καταλάβει κανείς την ταχύ ανάπτυξη που έχουν τα container terminal. Είναι δυναμικό, έτσι, αυτό που ενδιαφέρει τους. Ναι, βέβαια. Περισσότερο. Και βέβαια η κατασκευή του ανατολικού τμήματος του Προβλήτα 3, αυτό που φτιάχνεται τώρα, γιατί αυτό φτιάχνεται, το άλλο η Κόσκο το πήρε έτοιμο τον Προβλήτα 2. Απλώς τον αναβάθμισε. Τούτος όμως ο Προβλήτας είναι από την αρχή. Το μόνο που υπάρχει είναι αυτό εκεί, ο Προβλήτας πετρελοειδών. Αλλά αυτός εδώ θα ενσωματωθεί μέσα στον Προβλήτα. Αυτός ο Προβλήτας φτιάχνεται αυτή τη στιγμή. Εξόδης Κόσκο. Ναι. Τα έργα και εξοπλώσεις θα χρηματοδοτηθούν από τη ΣΕΠ, την Κόσκο δηλαδή, σύμφωνα με τη σύμβαση. Προβλέπεται 110 εκατομμύρια είναι ο προϋπολογισμός του έργου για τις υποδομές και άλλα 110 εκατομμύρια είναι ο εξοπλισμός, ο μηχανολογικός εξοπλισμός. Αυτά το 2013, του χρόνου το καλοκαίρι δηλαδή, προβλέπεται να λειτουργήσουν τα 90 στρέμματα και να μπουν και οι 7 γέφυρες. Διαθέτουμε επίσης, αυτή είναι 100% δικά μας, είναι σταθμοί αυτοκινήτων, οι 2 σταθμοί αυτοκινήτων, τα 2 καρτέρμινας που έχουμε. Είναι μεταξύ των μεγαλύτερων της Ευρώπης. Ειδικά ο σταθμός υποδηματοκιβωτίων, ο 2, μπορεί να είναι 145 στρέμματα, έχει 1167 μέτρα βύθισμα και μπορεί να εξυπηρετήσει 12 ή 10.000 αυτοκίνητα, αν θυμάμαι καλά. Ταυτόχρονα δηλαδή θα βρίσκονται μέσα στο σταθμό 10 με 12.000 αυτοκίνητα. Η ζήτηση για διαμετακόμιση αυτοκινήτων είναι τεράστια, λόγω της γεωγραφικής μας θέσεως. Η εγχώρια αγορά είναι πεθαμένη. Αν θα δείτε στοιχεία πιο κάτω, όσο πάει και πάει φθήνουσα. Εμείς δεν εξάγουμε, δεν φτιάχνουμε αυτοκίνητα, άρα θα δείτε μέσα στην πενταετία τι διαφορές υπάρχουν. Για πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ θα δει κανείς ότι το εγχώριο φορτίο το 2007 ήταν 326.000 αυτοκίνητα και 293 ήταν το transit φορτίο. Μισά-μισά περίπου, περισσότερα ήταν τα εγχώρια. Το 2008 αρχίσει να ανεβαίνει το transit και πέφτει το εγχώριο. Το 9 είναι
και τα δύο πέφτουνε, 173 στο τράνζιτ, 103.000 στο εγχώριο. Το 10 το τράνζιτ ανεβαίνει στις 246, το εγχώριο πέφτει στις 133 και βέβαια το 11 πάμε στις 88.000 και 328 είναι το τράνζιτ φορτίου. Η ζήτηση για υπηρεσίες διαμετακόμισης αυτοκινήτων αυξάνεται με ταχύτατους ρυθμούς στις γειτονικές χώρες. Γεγονός που τοποθετεί τον Πειραιά στο επίκεντρο της κίνησης στην Ανατολική Μεσόγειο. Στο κατάλογο των πελατών του λιμανιού περιλαμβάνονται οι μεγαλύτερες εταιρείες αυτοκινητομηχανίας στον κόσμο. Ο νέος τερματικός σταθμός στο Κερατσίνι εξασφαλίζει τώρα στο λιμάνι του Πειραιά ικανότητα να λειτουργεί ως πύλη διαμετακομιστικού εμπορίου για την ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου. Οι υποδομές κλπ. Επεκτείνονται διαρκώς. Έχουμε επίσης από πλευράς λειτουργίας του σταθμού το προσωπικό είναι δικό μας, όλο, και οι οδηγοί κλπ. Στατιστικά γίνονται οι μικρότερες ζημιές από όλα τα λιμάνια διακίνησης αυτοκινήτων. Το προσωπικό είναι έμπειρο και η απόδοση είναι καλή. Είναι καλή. Θα μπορούσε να είναι καλύτερη. Στα σχέδιά μας είναι να αναπτύξουμε το λιμένα Ηρακλέως. Εδώ είναι ο μόλος της ΔΕΗ ο λεγόμενος, όποιος τον ξέρει, είναι ο μόλος της ΔΕΗ. Το πράσινο είναι αυτό που υπάρχει σήμερα. Αυτό εδώ σκεπτόμαστε, έχουμε στα σχέδιά μας, έχει πάρει απόφαση το Ειδικό Συμβούλιο, να επεκταθεί και να γίνει σταθμός αυτοκινήτων. Προϋπολογισμός είναι 15 εκατομμυρίων και επειδή υπάρχει και εδώ σταθμός αυτοκινήτων, δεν μπορεί να έχει σταθμό εδώ, σταθμό εδώ, σταθμό εδώ. Αυτός ο χώρος εδώ όλος θα δοθεί στην άφηγο επισκευή και θα ενσωματωθεί, θα γυτνιάζει δηλαδή με το μόλο Δραπετσώνας που εκείνη είναι αυγοεπισκευή. Άρα αυτός ο χώρος ενιαία θα γίνει αυγοεπισκευή και εδώ θα γίνει car terminal. Έχει μπει στα σχέδια, έχουμε ενημερώσει τους πάντες, πιστεύω ότι θα προχωρήσει το έργο. Την αυγοεπισκευή πώς έρχεται πίσω? Η αυγοεπισκευή εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, περισσότεροι το γνωρίζουν κλπ. Και να πούμε μερικά χρηματοοικονομικά στοιχεία. Στη διαφάνεια αυτή φαίνεται η έσοδα, έξοδα, έσοδα παραχώρησης κλπ. Από την Κόσκο. Έτσι. Και πάμε στην επόμενη διαφάνεια όπου τα έσοδά μας εμφανίζονται ανά δραστηριότητα. Θα δει κανείς ότι τα έσοδα από την παραχώρηση είναι το 28% των συνολικών εσόδων μας. Το εμπορικό λιμάνι είναι το 28% επίσης. Και όταν λέω εμπορικό λιμάνι εννοούμε όλα. Εννοούμε container terminal, car terminals κλπ. Υπηρεσίες πλοίων 30% είναι το μεγαλύτερο. Όταν λέμε υπηρεσίες πλοίων εννοούμε προσορμήσεις, δεξαμενισμοί, υπηρεσίες από απόβλητα κλπ. Είναι το 30%. Και από τους επιβάτες είναι το 14%. Από τις εμπορικές δραστηριότητες, τα εμπορευματοκιβώτια έχουν το 19%, το car terminal το 8% και το γενικό φορτίο 1%. Γενικό φορτίο δεν υπάρχει πια. Ελαχιστοποιημένο. Αυτό που υπάρχει είναι αυτό που σας έλεγα επάνω στο πρώην οδή. Έχουμε κάποιες αποθήκες εκεί για τα τυρ μόνο και κάποιες εκενώσεις που γίνονται. Είναι ελάχιστο. Και να πούμε λίγο 2-3 πραγματάκια για το προσωπικό και τις αμοιβές του. Θα δει κανείς από το γράφημα αυτό ότι το προσωπικό από το 2009 μέχρι το 2012, το Σεπτέμβριο μάλλον του 2012, έχει μειωθεί, έχει μια συνολική μείωση κατά 24%. Το ποσοστό των αμοιβών επί του τζίρου της εταιρείας, όπως βλέπετε εκεί, το 2009 ήταν στο 62% περίπου. Το 2010 έπεσε στο 56,6%, το 2011 πήγε στο 52,9% και μέχρι τον Ιούνιο του 2012 είμαστε στο 52,6%. Πλησιάζουμε δηλαδή το μέσο όρο το ελληνικό κράτος, ο προϋπολογισμός για τις δαπάνες της μισθοδοσίας, ξέρετε πόσες είναι? Αν τα ακούτε αυτές τις μέρες. Λοιπόν, πλησιάζουμε εν πάση περιπτώσει το μέσο όρο
των λιμανιών της Ευρώπης. Ο τζίρος γιατί πέφτει τόσο δραστικά ενώ ανεβαίνει η κίνηση? Πού ανεβαίνει η κίνηση? Δεν είπαμε πιο πολλά... Κοντέινες. Αυτά ήταν για το 11. Εντάξει, αυτό ήταν για το 11. Μην ξεχνάτε ότι εμείς με τον Προβλήτα 2 που δώσαμε στην Κόσκο, αυτό αντικατεστάθη από το ποσό της παραχώρησης. Το αντάλλαγμα δηλαδή. Λοιπόν, η μείωση του προσωπικού κατά κατηγορίες δεν ξέρω αν έχει σημασία, να τα πει κανείς, πάντως είναι μειωμένο κατά 24% κατά μέσο όρο. Και η μετοχική σύνθεση του λιμανιού, της εταιρείας, πάμε στην επόμενη διαφάνεια, είναι το ΤΑΙΠΕΔ. Το ΤΑΙΠΕΔ είναι το καινούριο ταμείο που δημιουργήθηκε. Όλες οι συμμετοχές του Δημοσίου, του Υπουργείου Οικονομικών, πήγανε στο ταμείο αυτό. Έτσι, είναι 74, όλο το ποσοστό του Δημοσίου. Μπράβο, όλο. Πήγε στο ταμείο. Από αυτά τα υπόλοιπα το 8,95 είναι σε ελληνικά νομικά πρόσωπα, το 11,56 αλλοδαπά και οι λοιποί διάφοροι 5,35%. Δημόσιο. Λοιπόν, αυτά δεν ξέρω αν σας κούρασα, προσπάθησα να σας δώσω μια... Ευχαριστώ πολύ.